Μας βλέπετε, εντάξει. Λοιπόν, ένα πρωί πλησιάζει στο συνοριακό φυλάκιο της Κακαδιάς ένας τύπος καβάλασε ένα ποδήλατο. Στους ώμους του κρέμονται 2 σάκι. Και ξεκινάει, ξέρω εγώ, και ρωτάει ο φύλακας. Πού πας εσύ, ρε? Ρωτάει ο φύλακας με καχυποψία. Τι έχεις μέσα στους σάκους? Άμμο, απαντάει ο άλλος. Άμμο, τι άμμο, ρε φίλε? Μαλακίες μου λες, χθεσινός είμαι, κατέβα για έλεγχο. Κατεβαίνει που λέτε, ο τύπος ψάχνει αυτός, ξεσχίζει εκεί πέρα τους σάκους, μετά από 2 ώρες ψαξίματος δεν βρίσκει τίποτα και αφήνει τον τύπο να περάσει. Την άλλη μέρα το πρωί η ίδια δουλειά. Ο τύπος με το ποδήλατο του πλησιάζει, του σταματάει ο τελωνιακός, παιδιά, συγγνώμη, γλουσσεύτηκε η μπέρδα μου, παίρνει τους σάκους και μετά από 4 ώρες επίμονου ψαξίματος τον αφήνει να περάσει. Την τρίτη μέρα να σου πάλι ο τύπος καβαλαστάλογο με τους 2 σάκους να κρέμονται στους ώμους. Καβάλα στο ποδήλατο, τι είπα, σάκους. Κι σαν και καλή είναι. Ρε γαμώ το πάλι, εσύ τι θα γίνει με την περίπτωση σου? Λέει γιατί κουβαλάς μέσα στους σάκους. Άμμο. Καλά, ρε φίλε. Άμμο κουβαλάς. Καλά, κατέβα για έλεγχο, λέει ο φύλακας. 6 ώρες έψαχνε. Επί 6 μήνες γινόταν αυτό το πράγμα. Κάθε πρωί ερχόταν, έπινε το καφεδάκι του αυτός με το ποδήλατο, όσο ο τελωνιακός έψαχνε. Ξέρω εγώ, ένα πρωί δεν άντεξε και του λέει: άκου να δεις, φίλε. Άκου να δεις, φίλε, λέει. Δεν αντέχω άλλο. Σε ρωτήσω κάτι. Και θέλω να μου απαντήσει ειλικρινά και εγώ σου υπόσχομαι ότι ούτε θα σε συλλάβω, ούτε θα σε πειράξω, ούτε τίποτα. Εντάξει. Κάνεις ρε φίλε λαθρεμπόριο? Κάνω, λέει ο τύπος. Και τι διάολο βγάζεις λαθρέα από τη χώρα τόσο καιρό? Ποδήλατα.